Είμαστε εδώ στην Τζαγκαράδα. Ο ξάδελφός μου μπροστά περπατάει. Για να πάμε σε ένα, τι να πω τώρα, να το πω ονειρεμένο μέρος, να το πω μαγικό. Κάντε λίγο υπομονή και θα σας τα αποκαλύψω. Έτσι λίγο σιγά σιγά. Και τώρα φτάνουμε σε αυτό που θέλω πραγματικά να σας δείξω. Είναι η παραλία του Μιλοπόταμου, η φημισμένη.